το θεϊκό παπαγαλάκι το συζητάμε. Ναι. Όπα, κάτι παραλύσαμε. Είναι ο Θωμάς ο κάμεραμαν. Έτσι και τεχνικός παραγωγός. Και συνεχίζουμε με τα κοκατήλ. Λοιπόν, τον Αντρέα έχουμε εδώ που έχει μέσα 3 αυγά. Είναι μεγάλη ιστορία. Ξεκίνησε μια μέρα όταν μοίρα το μου κοκατήλ, την Έρικα. Ήτανε κορίτσι. Και σχέση να πάει και ένα ασθενικό. Αυτό εδώ τον Αντρέα. Τις τελευταίες μέρες μου έκαναν 3 αυγά μες στη φωλιά και στο τέταρτο αυγό η Έρικα ψόφισε. Γιατί, να σου πω γιατί, το αυγό βγήκε με τον κόλλο, τη μεγάλη μεριά και σπίνωσε και τον έβγαινε και ψόφισε το πουλάκι. Και κάνει ένα μπαμ, έσκασε το πουλί. Όχι, απλώς έσκασε από τον πόνο του πουλί και πέθανε. Και που έχει μείνει αυτός εδώ πέρα ο Αντρίκος με Αλλά το μπορεί να πουλί φυλίσει μέσα. απλά. Λοιπόν, θα βγάλουμε τον Αντρέα ο οποίος όμως θα πετάξει 100% γιατί έχει τα αυγά και τρομάζει. Κοιτάξτε, είναι έτοιμος, έφυγες. Μπορεί να ανέβει στο κεφάλι μου, δεν το ξέρω. Νάτος ο Αντρέας. Ο πετούμενος Αντρέας πάντα. Ναι, πάντα. Και είπα να πούμε και για τα κοκατήλ. Μισό λεπτό να βρω να σου το δείξω κιόλας. Ναι. Τέλειος ο Ανδρέας. Ανήκει το κοκατήλ στην κατηγορία των Lovebird. Και εμείς θα συνεχίσουμε με Βαγγέλη τις χελώνες. Για δείξε μας χελώνες, Βαγγέλη, εγώ θα βάζω μέσα τον Αντρέα. Να δείξω τη μεγάλη ή τη μικρή πρώτα. Τη δικιά μου. Αυτή Βγάλε είναι τα αρσενικά. και το φίλο. Αυτή είναι αρσενικά, γιατί εδώ, αν δείτε, έχει περισσότερα σχήματα. Για να σας δείξω και τη θηλυκιά, μισό λεπτό, να την βρω πρώτα. Η θηλυκιά είναι 11 χρονών. Είναι τεράστια, θα εκπλαγείτε. Η θηλυκιά προς ενημέρωση είναι 11 χρονών, Κοιτάξτε, εδώ έχει λιγότερα τέτοια σχήματα εδώ κάτω. Και από αυτό καταλαβαίνουμε Ανδρέας. ότι είναι θηλυκό. Πιάσε μου τον Αντρέα, Μόλις έφυγε. Λοιπόν, Βαγγέλη, για συνέχισε με τα μπάτζι. Τα μπάτια. Και βάλε μέσα και το μωρό σχολής. Ναι, να δείτε πώς το ταΐζουνε. Να όλη η οικογένεια, κυρίες και κύριοι. Η μαμά και ο Αλλά παπάς. τώρα δεν πεινάει πριν τρώγανε όμως. Πριν να βλέπετε πώς τρώγανε. Να, μπορεί να το ταΐσει τώρα. Περιμένετε. Εντάξει, αφήστε, δεν το ταΐσει. Λοιπόν, Λοιπόν, να συνεχίσουμε μετά να δούμε τα ταΐσει και βλέπουμε και τα άλλα μπάτζια εδώ πέρα, γόρι κορίτσι. Λοιπόν, τα μπάτζια θα ξεχωρίσουμε αρσενικό θηλυκό στη μουσούδα πάνω από το λάμφος. Αν έχουν μπλε είναι αρσενικά, αν έχουν ροζ είναι θηλυκά. Μπλε ροζ, λοιπόν. Και συνεχίζουμε και με. Να την ταΐσει. Με αυτή την κίνηση που κάνει θηλυκιά στο λαιμό, σημαίνει ότι βγάζει δημοσιμένη τροφή και τη δίνει στο νεοσό. Και αυτό είναι αυτός ο κύκλος της ζωής, λοιπόν. Συνεχίζουμε εδώ πέρα, βγάλει το ξύλο με τον Βαγγέλη. Με την καρδερίνα και την κανάρα. Τις οποίες έχουμε βάλει να ζευγαρώνουν για να βγάλουν το καρδερινοκάναρο. Λοιπόν, η καρδερίνα είναι η αρσενικιά από τη Βουλγαρία, εισαγωγές. Και να δείτε πώς κάθεται και στο χέρι μας. βέβαια μετά από πάρα πολύ ώρα θα κάτσει. Δεν είναι γρήγορη αυτή τη φορά. Ναι, τέλος πάντων, εντάξει αυτά. Για να δούμε, θα συνεχίσουμε να μας δείξει ο Βαγγέλης. Όπα, τα κουνέλια. Κάνε να βγάλω τον Λάκη εγώ. Αυτός είναι ο Λάκης. Το Ρόκι. Ανάποδα, συγγνώμη, Ρόκι και Λάκης. Να και ο... Αυτό είναι κουνέλι νανάκι λιονταράκι, γιατί έχει εδώ πετάγονται η μουσούδα του κάπως έτσι, οι τρίγες πετάγονται απ' έξω και είναι σαν το λιοντάρι. Και αυτός εδώ πέρα είναι ο Λάκη, είναι μίνι κουνέλι, δεν είναι νανάκι, βλέπετε αυτό το μεγάλο μακρύ σώμα του, δεν είναι κανονικό κουνέλι πάντως. Τα ξεχωρίζουμε από τα νανάκια από τα κανονικά κουνέλια από τα αυτιά, αν δείτε εδώ πέρα που είναι κοντά και μητερά. Και αυτό είναι λιονταράκι από το τρίχωμα του κουτωτό που έχει εδώ. Πράγμα που δεν έχει ο Λάκη. Λοιπόν, κάτι για τα κουνέλια παραπάνω, ποτέ μην πάρετε 2 αρσενικά μαζί, γιατί δεν θα σας ήσουν κιόλας. Θα βάλω στον άλλον και εδώ πέρα είχε κάτι πληγές. Ευτυχώς καλύφθηκαν οι πληγές και δεν υπάρχουν πια. Τα βάζουμε μέσα Λοιπόν, το καλύτερο συμπλήρωμα για τροφή για τα κουνέλια είναι το καρότο. που έχει απευθείας την καροτίνη Α, τη βιταμίνη καροτίνη Α, που πηγαίνει απευθείας στα μάτια του κουνελιού. Λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο να δείξουμε. Να δούμε τα καναρίνια. Λοιπόν, Έχουμε 2 ειδών. πιάσε εσύ το γέρικο, το σκουφάτο.
Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι ένα κανονικό καναρίνι χέρικο όμως, κοιτάξτε πως είναι. Είναι 14 χρονών. Εντάξει. Βέβαια έχει ένα μικρό προβληματάκι γενικά όλα τα Δεν κανάλια είναι με σε καλή κατάσταση. Και εδώ πέρα ο άλλος γέρος ο Ο άλλος σκοπάτος. είναι πολύ γέρκα. Βέβαια πετάνε ακόμα, αλλά άμα βρουν γωνία την κάτσαμε. Όχι, να το, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και το νέο δεν μπορώ να το πιάσω. Πετάει ακόμα καλά πιστεύω. Λοιπόν, θα μου φύγει ο Αντρέας. Α, έξω είναι. Λοιπόν, θα το ξαναδούμε στο κλειβίδι. Πετάει Λοιπόν, τώρα. συνεχίζουμε Ο Αντρέας σε... έχει αυγά. Λοιπόν, Και αυτή ήταν η λήξη του πρώτου Ημιχρόνου. ημιχρόνου. Πάμε για γκολ. Πάμε για γκολ. Γεια σας. Γεια σας.